Γεια σας, είμαι ο Κυριάκος και σας καλωσορίζω στο Dental Path. Είναι ένα vidcast που παίρνει κοντά τον οδοντιατρικό και τον οδοντοτεχνικό κόσμο. Εδώ θα γνωρίσουμε τους αφανείς ήρωες, τους ανθρώπους που κρύβονται πίσω από κάθε πετυχημένο ή και όχι αποτέλεσμα, γιατί φυσικά όλα μες στη ζωή είναι. Θα μοιραστούμε ιστορίες, εμπειρίες, αγωνίες και φυσικά πολύ γνώση. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλη την ομάδα μου που καταβάλει τεράστια προσπάθεια για να μπορούμε να έχουμε αυτό το επεισόδιο που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή και φυσικά τους χορηγούς μας που είναι αρρωγοί σε όλη αυτή την προσπάθεια που κάνουμε, που είναι η M-Denta, η Ariston Dental, Avent Dental και Digident. Στο πρώτο επεισόδιο θα μιλήσουμε για το μέλλον του επαγγέλματος. Σκεπτόμενος ποιον καλεσμένο θα ήθελα να έχω που να μπορεί να γνωρίζει το κομμάτι το ψηφιακό, να γνωρίζει πολύ βαθιά το κομμάτι το αναλογικό, να έχει πρόσβαση στα πανεπιστήμια αλλά και στα εργοστάσια των εταιριών, να ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο και να συναντά οδοντοτεχνίτες και οδοντιάτρους υψηλού επίπεδου και φυσικά να έχει διάθεση να το μοιραστεί μαζί μας. Συν ότι θα ήθελα πάρα πολύ να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος να τον ξέρουν με το μικρό του όνομα, είτε βρεθεί στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Και αυτός δεν είναι άλλος από τον κύριο Βλαχόπουλο, τον Νόντα, τον εξαίρετο φίλο, άνθρωπο και συνάδελφο. Νόντα. Γεια σου Κυριακό. Καταρχήν ευχαριστώ πολύ για αυτή την πρόσκληση. Είναι μεγάλη τιμή για μένα. Ιδιαίτερα στην παρθενική ήχο-βίντεο γράφηση αυτού του Dental Path. Μεγάλη ελπίζουμε τιμή. Να είσαι γουρλής και να σε φέρουμε και την πρωτοχρονιά να μας πάσει το ρόδι. Ναι. Έτσι, αν είναι λένε ότι είμαι. Γι' αυτό σε θέλω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μεγάλη τιμή για μένα, όπως είπα. Και εύχομαι λαμπρό μέλλον σε όλο αυτό που κάνεις, αν και είμαι σίγουρος, γιατί ξέρω ότι κάνεις ωραία πράγματα, ποιοτικά, με λεπτομέρεια. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Νόντα μου. Θέλω να ξεκινήσω λίγο βλέποντας ένα βιογραφικό σημείωμα που έχω στα χέρια μου, το οποίο λέει ότι αποφοίτησε από τη σχολή παλιά. Αλλά το 90 Μην το πεις. ίδρυσε το πρώτο οδοντοτεχνικό εργαστήριο. Πού ήταν το πρώτο οδοντοτεχνικό εργαστήριο? Στην περιοχή που είναι και τώρα, στην Νέα Κυψία. Ναι. Ξεκίνησα βασικά σε ένα γκαράζ. Μπράβο. Άρα λοιπόν έχουμε κάθε επιτυχημένο project να ξεκινάει από ένα γκαράζ. Που σημαίνει ότι μπορούμε να πούμε στους συναδέλφους, αφήστε τα εργαστήριά σας, γυρίστε στο γκαράζ και εκεί θα ξεκινήσει η επιτυχία. Ξεκίνησα σε ένα γκαράζ. Θέλεις να σου πω κάτι γι' αυτό? Γενικά, με πολύ λίγα εφόδια. Με πολύ λίγους οικονομικούς πόρους, με βοήθησαν οι γονείς μου και έτσι με πολύ λίγα πράγματα ξεκίνησα σιγά σιγά με όνειρα βασικά. Αυτά ήταν τα εφόδια, πολλά όνειρα από μικρό παιδί, να πετύχω κάτι, να φτάσω κάπου και δόξα τω Θεώς έγιναν πραγματικότητα, ίσως και παραπάνω από όσο φανταζόμουν. Και είμαι πολύ ευχαριστημένος γι' αυτό. Δεν έχω να παραπονηθώ για τίποτα, πραγματικά. Το φαντάζομαι. Είναι ευγνωμοσύνη αυτό. Είναι ευγνωμοσύνη πραγματικά και είναι πολύ μεγάλη τύχη που σου έχουμε στο χώρο μας. Πώς μπήκες όμως, ποιο είναι το δικό σου Dental Path, πώς βρέθηκες στο δικό μας χώρο? Ναι, εντελώς τυχαία. Αλέξης Πτωτιστής. Ήταν η εποχή που είχα τελειώσει το Λύκειο, είχα δώσει κάποιες εξετάσεις. Είχα μπει σε κάποια σχολή κάπου στη Βόρεια Ελλάδα, λογιστικής και τα λοιπά, κάτι το οποίο δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Γενικά η οικογένειά μου έτσι είχε τεχνικές προσανατολίσεις και ο πατέρας μου και ο αδερφός μου προσανατολισμούς και δεν με ενδιαφέρε και έψαχνα να δω τι θα κάνω. Θυμάμαι να σου πω λίγο την ιστορία. Εδώ είμαστε για να μάθουμε ποιος είναι ο Νόντας. Ήταν έτσι ένα απογευματάκι του Ιουλίου, το οποίο ξύπνησα, είχα πάρει έναν υπνάκο, ξύπνησα και όλο θα πάω μια βόλτα με το ποδήλατο. 18 χρονών τότε, σχεδόν 18, και παίρνω το ποδήλατο, ξέρεις το χώρο που είμαι εκεί, και είναι ένας δρόμος ο οποίος φεύγει ευθύς και ένας δρόμος που πάει δεξιά και είναι ανηφόρα.
Λέω τώρα πού θα πάω λίγο στην επόμενη φορά. Λέω, βαριέμαι. Λέω. Καμιά φορά λένε να διαλέγεις το δύσκολο δρόμο, αλλά διαλέξα τον εύκολο. Στην επόμενη γωνία είναι κάποιος κύριος που κλαδεύει εκεί έξω τα λιγούστρα, φτιάχνει τον κύριος Γιάννης. Λοιπόν, όταν τι κάνεις, καλά, τι έγινε, έδωσε εξέταση, ναι, έδωσα κτλ. Αλλά δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ. Ψάχνω να δω τι θα κάνω. Είχα έτσι διάφορα στο μυαλό μου. Λέει, τι σκέφτεσαι να κάνεις. Λέω κάτι τότε για υπολογιστές. Θυμάσαι τότε στην εποχή μας. Αυτό ήταν που. Ναι, ήταν το master, παιδί μου, και κάτι. Ένα τρένο. Και μου λέει, γιατί δεν γίνεσαι οδοτεχνίτης. Λέω, τι είναι αυτό. Ο κύριος Γιάννης με τα λιγούστρα. Ο κύριος Γιάννης, ναι. Να είναι καλά. Αυτός μου έδωσε την ιδέα. Ναι. Λέω, τι είναι αυτό. Μου λέει αυτός που φτιάχνει, του λέω οδοντίατρος. Μου λέει, όχι, είναι ένα εργαστήριο που φτιάχνει κάποια δόντια. Κάνει, ναι, έχω δει, λέω, που φοράει και η μητέρα μου κάτι, λέω εκεί και που φαίνεται ένα μέταλλο, κάτι κτλ. Γύρισα στο σπίτι, τότε εγκυκλοπαίδειες, άνοιξα την εγκυκλοπαίδεια. Είδα δόντια, ωραία, μου φάνηκε ενδιαφέρον. Και μετά. Και κοιτάω τι σχολές υπήρχαν. Υπήρχε τότε. Μια σχολή ιδιωτική και λέω θα πάω εκεί, εντάξει, δεν είχα οικονομικούς πόρους λέω θα δουλεύω το πρωί, θα δουλεύω λέω, το απόγευμα, μπορώ να πηγαίνω το πρωί και να το προχωρήσω. Ώσπου μετά από μια εβδομάδα βγαίνω μια βόλτα στην Κυφσία, συναντάω ένα φίλο, καθόμαστε, λέμε κάτι, μου λέει τι κάνεις αυτό, λέω έδωσε εξετάσεις αυτό, αλλά μου είπαν λέω μια ιδέα, λέω κάποιος λέω γείτονας για οδοτεχνίτης. Μου λέει οδοτεχνίτης. Μου λέει είναι αδερφή μου, λέει καθηγήτρια, μου λέει σε Σιβητανίδιο. Αν πας εσύ, μου λέει θα έρθω κι εγώ. Αλήθεια εδώ. Λέω Σιβητανίδιος, τι είναι αυτό. Μου λέει σχολείο τεχνικής. Λέω δεν την ξέρω. Λέω και πόσο κοστίζει, λέω, πόσο κοστίζει. Γιατί είχα μείνει στοιχειωτικές. Όχι, μου λέει δεν κοστίζει, μου λέει είναι δημόσια. Και ξεκίνησα από εκεί. Μετά πέρασα ΤΕΙ Αθήνας. Είχα και δυνατότητα να μπω οδοντιατρική, αλλά ήδη είχα. Γιατί μια χρονιά υπήρχε εισαγωγή χωρίς εξετάσεις, αλλά είχα ήδη το εργαστήριο 5 χρόνια και δεν το αποφάσισα και συνέχισα οδοντιατρική. Είχες πάρει το δρόμο σου. Αλλά ήταν μια βόλτα με το ποδήλατο. Ήταν μια βόλτα με το ποδήλατο. Ναι. Που σε έφερε στη δικιά μας αυλή. Ήταν μια βόλτα με το ποδήλατο τελικά, ναι. Και να είναι καλό ο κύριος Γιάννης. Κοιτώντας πάλι στο βιογραφικό, βλέπω ότι ο Νόντας ηγείται πολλών εκπαιδευτικών σεμιναρίων με πρακτική εφαρμογή Ελλάδα, εξωτερικό, ΗΠΑ, Νότια Αμερική, Ευρώπη, Αυστραλία, Ασία, χαμός δηλαδή. Και έρχεται τώρα ένα νέο παιδί που μπαίνει στο επάγγελμα και κοιτάζει λίγο αριστερά-δεξιά, γιατί όλοι ψάχνουμε και ένα μέντορα, ρε παιδί μου, κάτι που θέλουμε ουσιαστικά να μας δώσει ένα όραμα, έναν άνθρωπο να μας δώσει κάτι, ένα φως. Λοιπόν, και κοιτάζει αυτό και λέει, αυτός ο τύπος τώρα, τι φάση ας πούμε ρε φίλε, πώς κατάφερε από την Ελλαδίτσα να εξελιχθεί τόσο πολύ, να φτάσει σε ένα τέτοιο επίπεδο, να τον γνωρίζουν όλοι στο εξωτερικό με το μικρό του όνομα, να δίνει διαλέξεις παντού, να είναι μέλος ας πούμε ακαδημιών, να γεμίζει τα αμφιθέατρα κτλ. Και πόσο μπορώ εγώ να φτάσω αυτό, είναι μόνο θέμα ταλέντου, είναι θέμα δουλειάς, δηλαδή τι είναι αυτό και πώς μπόρεσε να γίνει πράξη αυτό, γιατί όλοι κοιτάμε ένα αποτέλεσμα πολλές φορές, αλλά δεν ξέρουμε τη διαδρομή. Δεν ξέρουμε πόσο δύσκολα άλλος έχει φτάσει εκεί. Τον φτάνει το ταλέντο ή το ταλέντο και η δουλειά. Ναι. Καταρχήν με τιμούν όλα αυτά που είπες, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, είναι και τα δύο. Είναι και τα δύο, είναι πάρα πολλή δουλειά, υπερβολικά πολλή δουλειά, σε απάνθρωπο έτσι, βαθμό. Αν πάω πίσω κάποια χρόνια και δω τι έχω κάνει και τα σκέφτομαι σε μένα, λέω τι έκανες. Πράγματα που ίσως, ξέρεις, αν τα εξηγήσεις σε κάποιον, θα σου πει καλά, αν είναι δυνατόν. Δηλαδή, τι έκανες όλο αυτό το πράγμα, δηλαδή εξόδευες όλη σου τη νεανικότητα για να πετύχεις αυτό το όνειρο. Ήταν όνειρο για μένα. Και είναι κάποιο ταλέντο, αλλά δεν φτάνει μόνο το ταλέντο. Δεν φτάνει κάποιος, και έχω δει και περιπτώσεις που χάνονται στο ταλέντο. Ναι. Το ταλέντο που πρέπει να συνδυάζεται και με άλλα πράγματα. Μεθοδικότητα, χαμηλούς τόνους, πολλά πράγματα. Έτσι ώστε να συνδυαστούν, δεν είναι μία παράμετρος. Είναι κάποιοι παράμετροι που πρέπει να συνδυαστούν μαζί. Και πολλή δουλειά. Πάλι άλλοι, πάρα πολλοί που δουλεύουν πάρα πολύ, αλλά ίσως δεν έχουν κάποιο ταλέντο, δεν έχουν κάποια άλλα πράγματα. Είναι πολυπαραγωγικό, πρέπει να συνδυαστεί έτσι ώστε να βγάλει αυτό το αποτέλεσμα. Δεν είναι τύχη.
Υπάρχει όμως... Δεν είναι τύχη. Δεν υπάρχει τύχη. Τύχη δεν είναι τύχη. Δυστυχώς δεν είναι τύχη. Όταν η προετοιμασία συναντά την ευκαιρία, λέει κάποιος, είναι τύχη. Δεν είναι τύχη, αλλά υπήρξε ένας άνθρωπος που μπορεί να σε βοήθησε σε αυτό. Ο πρώτος που είπε, ας πούμε, έχω κάποιον πολύ καλό να σας δείξω και βρισκόταν στο εξωτερικό για να μπορέσει να ανοίξει. Ή μπήκε το Facebook, για παράδειγμα, στη ζωή μας και κάποιος σε αναγνώρισε και σου λέει μπορείς να έρθεις να μας δείξεις αυτό που κάνεις. Λοιπόν, κάπως θα ξεκίνησε. Ναι. Λοιπόν, καταρχήν δεν υπήρχε και αυτό είναι το παράπονο μου. Δεν είχα κάποιο μεγάλο δάσκαλο να μου δείξει να φτάσω γρήγορα εκεί που είμαι, όπου είμαι, να φτάσω γρήγορα. Δεν είχα κάποιο δάσκαλο, δυστυχώς. Δηλαδή, το πιο advanced σεμινάριο που είχα παρακολουθήσει ήταν μια εβδομάδα με τον Γκέραλτ Ούμπαση στο εξωτερικό. Αυτά όμως που κάνει για όλους τους τεχνίτες. Δεν ήταν κάποιος που θα κάτσω δίπλα του, θα απορροφήσω τεχνικές, Οπότε σου δυσκόλεψε πάρα πολύ το δρόμο. Προσπάθησα να τα βρω μόνος μου, διαβάζοντας, βλέποντας πράγματα. Δεν υπήρχε και τότε. Δεν υπήρχε ίντερνετ, δεν υπήρχε κάτι. Δηλαδή, περιμέναμε... Δεν υπήρχε αυτή η ευκαιρία του μπαίνω, βλέπω 5 διαφορετικά βίντεο από 5 διαφορετικούς ανθρώπους, τεχνίτες. Έπαιρνες ένα βιβλίο, έβλεπες την τεχνική του ενός. Ναι. Θα μπορούσε να δουλέψει πάνω μας και με τι υλικά και πώς. Όσο μπορούσε. Πειραματισμός, ξενύχτια, πειραματισμούς, τα ξέρεις πολύ καλά. Είμαστε της ίδιας γενιάς και έτσι βασικά ήταν το κίνητρο, αν θέλεις να το δω από τώρα, ήταν η έλλειψη πραγμάτων και σε συνδυασμό με όνειρα. Δηλαδή, μου λείπουν κάποια πράγματα, θέλω να κάνω κάτι, δεν τα έχω έτοιμα. Δεν τα βρήκα έτοιμα. Α, τι ωραία που είμαι, επαναπαυμένος. Και λες, έχω όνειρα, θέλω να πετύχω κάτι. Σου λείπουν και θες να το πετύχεις. Γιατί αν ήμουν ένα πλουσιόπεδο που τα είχα όλα, είχα τα πάντα όλα δίπλα μου και μια χαρά, θα είχα επαναπαυθεί, θα έλεγα σιγά έχω αυτό, όποτε θέλω έχω εκείνο, έχω το άλλο και μια χαρά. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό ήταν το πρώτο κίνητρο. Παίρνει χρόνο, δυστυχώς δεν είχα δασκάλους δίπλα τους να κάτσω και αυτό πήρε πάρα πολύ χρόνο. Από την άλλη, με κάποιες φορές το συζητώ με φίλους, ίσως και αυτό ήταν και καλό, γιατί με ανάγκασε να πάω κάπου σε ένα δρόμο που προσπάθησα να φτιάξω μόνος μου και έβγαλε μια ιδιαιτερότητα. Ίσως. Πήρε χρόνο και πολύ κόπο, πάρα πολύ κόπο, ξενύχτια. Αυτό, έτσι. Η πολυτέλεια για μένα παντός κοιμίζει την εξέλιξη πάρα πολλές φορές και το βλέπουμε και από γενιά σε γενιά το πώς συμβαίνει. Η πρώτη ουσιαστικά έρχεται να δημιουργήσει, η δεύτερη σε τεμπελιάζει και η τρίτη ας πούμε ουσιαστικά τα καταστρέφει τις περισσότερες φορές. Έτσι. Σε τεμπελιάζει, σε κάνει τεμπελιάζεις. Έρχεσαι σε ένα παραλληλισμό ας πούμε, που έχω ακούσει κάποτε να λέει ο Άλεξ Φέργκισον, ένας ποδοσφαιρικός προπονητής τέλος πάντων, γιατί εγώ έπαιζα ποδόσφαιρο, λοιπόν, και παρακολουθούσα τα δρόμενα της εποχής, που έλεγε ας πούμε ότι ο καλύτερος παίχτης για μένα, γιατί τον ρωτήσανε κάποτε, ποιος ήταν ο καλύτερος παίχτης που είχες, ήταν ο ορφανός, αυτός που δεν είχε πατέρα και δεν είχε και επιλογή. Άρα λοιπόν, χωρίς επιλογή, φτιάχνεις το δρόμο σου. Ακριβώς, όλοι αυτοί που παίζανε. Όλοι αυτοί. Και γίνανε top, διαμάντια, από πού, από τίποτα, από στάχτες. Άρα λοιπόν, ξεκινάς ένα δύσκολο δρόμο. Και η πρώτη σου φορά που βγαίνεις στο εξωτερικό, πώς είναι? Δηλαδή, φαντάζομαι κάποιος σε κάλεσε, έτσι, να μιλήσεις, να κάνεις σεμινάριο. Ήταν ένα σεμινάριο πρώτη φορά. Είχα κάποιο υλικό. Μάζευα υλικό από πολύ νωρίς. Φωτογράφιζα από πολύ νωρίς. Είχα την τύχη να δουλέψω όταν ήμουν πιτσιρικάς σε ένα φωτογραφείο και να αποκτήσω κάποιες γνώσεις γύρω από τη φωτογραφία. Το είχα σαν χόμπι. Αυτό μετά μου βοήθησε στη δουλειά μου. Τότε έβγαζα πολλά slides, documentation σε αρκετά περιστατικά, όταν ίσως στην Ελλάδα ελάχιστοι φωτογράφησαν. Είχα φτιάξει φωτογραφικό σύστημα, με πλάι, ένα flash, ένα το άλλο. Λοιπόν, διάφορες πατέντες. Και συμφωνώ συνέχεια μαζί σου, γιατί έχω δει και έχουμε συζητήσει πάνω σε αυτό το κομμάτι και πιο παλιά. Διάφορες πατέντες και είχα μαζέψει υλικό αρκετό. Όπου στην Αμερική το πρώτο σεμινάριο. Πήγες κατευθείαν Αμερική. Ναι, το πρώτο ήταν Αμερική. Με έναν φίλο, δεν ξέρω αν πρέπει να αναφέρω ονόματα. Μπορείς να αναφέρεις εφόσον είναι φίλοι μας και πήγαμε μαζί τότε. Και δεν κάνουμε διαφήμιση. Το Παπαδόπουλο, το είχε κανονίσει. Για κάποιους ανθρώπους και ένα πολύ ωραίο εργαστήριο στη Utah, στο Lake City.
και κάναμε το σεμινάριο εκεί και πήγαμε και δεύτερη φορά. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Εγώ πάντα ανησυχούσα για τα αγγλικά μου, γιατί τα αγγλικά μου δεν ήταν σε καλό επίπεδο. Δεν ξέρω αν σήμερα είναι, τέλος πάντων, πάντως είναι λίγο καλύτερα. Αλλά πήγε πολύ καλά. Με slides τότε και θυμάμαι είχα πάρει όλα τα καρουσέλ, τα είχα βάλει στις βαλίτσες και φυσικά όταν φτάσαμε στην Αμερική τα καρουσέλ ήταν διαλυμένα και τα slides ήταν διαλυμένα και κάτσα όλη τη νύχτα να τα ξαναβάλω στις θέσεις τους γιατί όπως κουβαλούσαν τις βαλίτσες στο αεροπλάνο, εκείνη χαμός, είχαν φύγει όλα από τις θέσεις τους. Και να έχεις και το άγχος το πρώτο σεμιναρίου και εκτός και αγγλικά και καρουζέλ. Όλα μαζί. Και τότε ο Γιώργος έκανε μετάφραση, γιατί εγώ δεν μιλούσα τόσο καλά αγγλικά και εντάξει, και έκανε μετάφραση. Πήγε όμως πολύ καλά, πάρα πολύ καλά, το διασκεδάσαμε, το χαρήκαμε. Και άνοιξε το δρόμο. Αυτό ήταν. Μετά υπήρχε ένα κενό. Και μετά, γιατί ανέφερε social, Facebook κτλ., υπήρχε ένα κενό. Ξέρεις, η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία δεν έχει παράδοση στους τεχνίτες που πηγαίνουν προς τα έξω. Θυμάσαι. Παλιά βλέπαμε τεχνίτες από τη Γερμανία, από την Ελβετία, Ιταλία. Νομίζω αυτές ήταν οι χώρες. Γαλλία. Maximum, τέλος, εκεί. Αυτό. Ισπανία, ίσως αργότερα. Ποιος θα φανταστεί στην Ελλάδα τώρα ή μια εταιρεία και συνήθως έβγαιναν προς τα έξω οι τεχνίτες που υπήρχαν δίπλα σε ένα όνομα από κάποια εταιρεία. Ακριβώς, σε μια εταιρεία. Λοιπόν, και η εταιρεία τους έκανε γνωστούς με κάποια έντυπα, με κάποια σεμινάρια κτλ. Διαφορετικά δεν υπήρχε τρόπος. Και σαφώς υπήρχαν καλύτεροι τεχνίτες που δεν τους ήξερε ούτε η μητέρα τους. Δεν είχαν το περιθώριο να Λοιπόν, σαφώς στην Ελβετία μπορεί να υπήρχαν πολύ καλύτεροι τεχνίτες από αυτούς που είχαν διακριθεί παγκοσμίως, αλλά ποιος, πώς. Ποιος θα τους μάθει. Δεν υπήρχε τρόπος. Δεν υπήρχε τρόπος. Λοιπόν... Θυμάμαι ότι ερχόντουσαν, συγγνώμη σε διακόπτω, αλλά ερχόντουσαν κάποια έντυπα τύπου Dental Labor, δεν θυμάμαι τι, κάτι πράσινα θυμάμαι. Τα οποία ήταν γερμανικά. Και ψάχναμε βλέπαμε τις φωτογραφίες και ψάχναμε κάποιον να γνωρίζει γερμανικά ή να μπορέσουμε να τα δώσουμε και κάπου. Και το Dental Labor το ελληνικό. Ακριβώς. Να γίνει μετάφραση για να πάρουμε λίγο από αυτό που βλέπαμε. Δεν υπήρχε αυτό που υπάρχει σήμερα. Να μπεις, να περιηγηθείς μέσα στο ίντερνετ, να δεις βίντεο, να δεις τεχνικές. Εικόνες, τεχνικές, ανθρώπους, να πάρεις. Εγώ ξέρω παιδί το οποίο στην ουσία μέσα στον COVID δεν παρακολούθησε σχολή και είναι απίστευτο χέρι το οποίο μέσα από τα social είχε μάθει πόσα πράγματα. Αυτό δεν υπήρχε σε εμάς. Λοιπόν, και περνάει ένα νεκρό χρονικό διάστημα και έχω το πρώτο κάλεσμα από Μεξικό. Το ξεκίνησα από μακριά. Αυτό βλέπω. Από Μεξικό. Να κάνω ένα σεμινάριο εκεί. Λοιπόν, και είναι το πρώτο, το 2011, πήγε πολύ καλά και ξεκίνησα να χρησιμοποιώ τα social, το Facebook τότε, αλλά με καθαρά 100% επαγγελματικό τρόπο. Όχι, όχι προσωπικό. Δεν έχει φανεί ποτέ και κάτι προσωπικό σου. Δηλαδή, αυτό μπορώ να το πω και εγώ. Να κάνω τίποτα. Πάντα με επαγγελματικό σκοπό και πήγε πολύ καλά. Αυτό και μετά ξεκίνησε κάθε χρόνο να ανεβαίνει. Ξεκίνησε πρώτα από μακριά, όπως σου είπα, Λατινική Αμερική και μετά ήρθε προς Ευρώπη. Πήγα λίγο ανάποδα. Αυτό ουσιαστικά όμως σε έκανε γνωστό, έτσι, και άρχισε να υπάρχει μια δημοτικότητα πάνω στο όνομά σου και να σε καλούν σε πολλά συνέδρια, ομιλίες, σεμινάρια κτλ. Το πιο έτσι σημαντικό για μένα, ότι δεν ήταν μόνο πρακτικά διήμερα σεμινάρια, ήταν σημαντικά συνέδρια, πολύ σημαντικά και αυτό με χαροποιούσε ιδιαίτερα. Γιατί είναι οι αναγνώσεις, δεν σε καλούν σε μια ακαδημία, αμερικάνικη ακαδημία ή σε μια προσθετική ακαδημία. Τυχαία δεν γίνεται. Ακριβώς. Αυτό όμως δεν σου παίρνει πάρα πολύ χρόνο από την προσωπική σου ζωή. Σαφώς. Μπορείς να το ισορροπείς. Σαφώς κάνεις θυσίες, πρέπει να είσαι γρήγορος, πρέπει να προσπαθείς να τα κάνεις όλα γρήγορα. Και την προσωπική ζωή και την οικογενειακή ζωή και το εργαστήριο. Γιατί δεν άφησα ούτε λεπτό το εργαστήριο. Ίσως κάποιοι πιστεύουν, αλλά δουλεύεις, με ρωτούσαν. Συνεχίζεις και δουλεύεις. Λέω βεβαίως. Ταξιδεύω συνήθως Σαββατοκυριακά και αφήνω το μικρομότορο Παρασκευή απόγευμα, φεύγω για το αεροδρόμιο και Δευτέρα πρωί είμαι εκεί. Και η οικογένεια μπορεί να συνυπάρχει μέσα σε αυτό. Βέβαια. Όλα. Κάποτε λέγαμε ότι για να είσαι καλός οδοντοτεχνίτης πρέπει να έχεις τουλάχιστον ένα διαζύγιο στο βιογραφικό σου, έτσι, που είναι τα πρώτα χρόνια που συμβαίνει αυτό. Αλλά δεν είναι. Και το κάναμε και σαν αστείο πολλές φορές. Ποιος έχει τα περισσότερα, αλλά ποιος είναι καλύτερος. Δεν είναι θέμα επαγγέλματος, πιστεύω. Ναι.
Θα είναι, αλλά... Ναι, σαφώς. Στο σήμερα συνεχίζει να υπάρχει αυτό το πρόγραμμα μάλλον, το οποίο σε κρατάει έτσι σε μια επαγρύπνηση, θέλεις να συνεχίζεις να κάνεις τα σεμινάρια σου, θέλεις να κάνεις τις ομιλίες σου, ή περνώντας τα χρόνια αρχίζει αυτό το πράγμα και βαραίνει μέσα σου. Είναι κάτι που σε κρατάει νέο, ρε παιδί μου? Ναι, όχι, συνεχίζει. Συνεχίζει. Και είναι και το μαγικό αυτό, έτσι. Ναι, μου αρέσει, ακόμα μου αρέσει. Και ξέρεις ποιο είναι το συναρπαστικό μέσα από όλη αυτή την ιστορία? Ότι μέσα από όλο αυτό το μηχανισμό των σεμιναρίων, των συνεδρίων, γίνομαι και εγώ καλύτερος. Μαθαίνω. Γιατί πιέζω τον εαυτό μου συνέχεια να δώσω ό,τι καλύτερο μπορώ και ανακαλύπτω πράγματα. Πιστεύω ότι αν δεν έκανα τα σεμινάρια θα είχα μείνει πίσω. Δηλαδή, διδάσκομαι και εγώ ίδιος μέσα από αυτό. Ακριβώς. Πιέζω τον εαυτό μου να δώσω και κάτι παραπάνω και κάτι παραπάνω και κάτι παραπάνω και όλο αυτό σπάει όρια. Γεννιέται πληροφορία. Σπάει όρια και λες, κοίτα, και τι μπορώ να κάνω. Και μετά βγάζεις άλλα πράγματα. Ανακαλύπτεις και τεχνικές, κάνεις και πράγματα τα οποία και δεξιοτεχνία και δεξιότητα. Ακόμα μεγαλύτερη. Γιατί όπως είχαν πει και άλλοι πολύ φημισμένοι, έτσι, ότι πως νομίζω το είχε πει ο Bruce Lee, ότι δεν με ενδιαφέρει να ξέρω τόσες 100 λαβές, μία την οποία θα την έχω κάνει 1000, δεν θυμάμαι πώς το είχε πει, αλλά λέει μία την οποία θα την έχω σπουδάσει, θα την έχω τελειοποιήσει 1000 φορές. Λοιπόν, και αυτό σε κάνει καλύτερο. Το έχω δει αυτό. Το πιστεύω και εγώ αυτό, γιατί δεν θα μπορούσα να το καταλάβω αν δεν είχα μπει στο κομμάτι των σεμιναρίων, ότι κάθε φορά θέλεις να βγαίνεις καλύτερος. Και επίσης. Και γίνεσαι και εσύ καλύτερος. Ακριβώς. Και επίσης, εμένα το συναρπαστικό σε αυτό είναι η επαφή με τον κόσμο. Η επαφή με τα νέα παιδιά και τους παλαιότερους, δεν έχει σημασία, αλλά η επαφή με τον κόσμο, στο να γνωρίζω τον κόσμο, στο να καταλαβαίνω τι μπορεί να θέλει ο καθένας, πώς μπορώ να τον βοηθήσω εγώ. Δεν έχει σημασία εγώ τι κάνω, σημασία έχει αυτός που θα έρθει τι θα κάνει. Ναι, αποκτάς και την εμπειρία για να προσαρμόζεσαι. Ακριβώς. Δηλαδή, αυτό που περνάς σε αυτούς τους ανθρώπους που έχεις μπροστά σου, στα πρώτα 10 λεπτά έχεις την εμπειρία να προσαρμοστείς και να καταλάβεις και πώς θα διαχειριστείς αυτούς τους 10-12 ανθρώπους, έτσι ώστε όλοι να φύγουν ευτυχισμένοι και ευχαριστημένοι. Όχι 3-4 άτομα. Και αυτό έχει σημασία τη Δευτέρα που θα πάει ο άλλος στο εργαστήριό του να έχει πάρει κάποια πράγματα. Δεν πας εκεί για να δείξεις αν είσαι καλός. Ναι. Ξέρεις, δεν έχει και νόημα, ρε παιδί μου, αυτό το είδος του σεμινάριο. Ωραία, ήρθες, είδες, κάνω αυτό το πράγμα, το κάνω πάρα πολύ ωραία εγώ. Εσύ τι θα πάρεις από αυτό? Και ειδικά εκεί που νιώθω πολύ μεγάλο το αίσθημα της ευθύνης είναι όταν πηγαίνω σε κάποιες χώρες οι οποίοι οι άνθρωποι είναι φτωχές χώρες, έχουν στερηθεί για να μαζέψουν ένα ποσό χρημάτων που θα δώσουν στον εκεί διοργανωτή να κάνουν αυτό το σεμινάριο. Έχουν στερηθεί χρήματα από τις οικογένειές τους. Έχουν στερήσει χρήματα από τις οικογένειές τους. Δεν μπορείς να πας εκεί με ψηλά τη μύτη και να πεις: εγώ αυτό κάνω, τελειώνω 5 η ώρα και εντάξει, αυτό είναι. Έχω αποφασίσει να σας πω 5 πράγματα. Και γεια σας. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να στερήθηκε αυτά τα χρήματα που έδωσε στον εκεί διοργανωτή. Μπορεί να στέρισε 2 χρόνια πράγματα την οικογένειά του. Πολύ φτωχές χώρες. Εκεί προσπαθώ να αδειάζω τελείως. Δηλαδή να φύγει ευτυχισμένος, χαρούμενος και να πει ότι τελικά άξιζε. Και τελικά να του αποδώσει αυτό το πράγμα από Δευτέρα στο εργαστήριό του. Είναι ανήθικο να το κάνεις αυτό. Κάτι εννοώ. Εννοείται ότι έτσι είναι. Και χαίρομαι πάρα πολύ που αντιλαμβάνομαι το ότι πόσο δοτικός είσαι, έτσι, αυτό, γιατί ξέρεις, αν δεν έρθει κάποιος να σε γνωρίσει από κοντά, να καταλάβει ποιος είναι ο Νόντας στην πραγματικότητα, η εικόνα στο Facebook και η αριστερά δεξιά με αυτό που μπορεί να ακούσει, μπορεί να μην είναι ακριβώς το ίδιο αυτό που είσαι. Ναι, αυτό. Μπράβο, να στρεβλώνεται η εικόνα. Λοιπόν, και αυτό είναι κάτι το οποίο θέλω μέσα από το Dental Path που κάνουμε να γνωρίζουμε και την άλλη πλευρά των καλεσμένων μας. Έτσι. Πιστεύεις ότι στο μέλλον θα συνεχίσουμε να έχουμε τα σεμινάρια έτσι όπως τα κάνουμε πάρα πολύ όμορφα τώρα ή θα αλλάξει κάτι? Δηλαδή, ποιες είναι οι μεγαλύτερες αλλαγές που βλέπουμε σήμερα στο χώρο μας? Ναι. Αλλάζουν τα πράγματα. Το ξέρουμε πολύ καλά. Ψηφιοποίηση του επαγγελματός μας και πολλών άλλων πραγμάτων γύρω μας. Αλλάζει έτσι δραματικά το σκηνικό στο επάγγελμά μας τα τελευταία χρόνια και μπορούμε να φανταστούμε τι θα γίνει στα επόμενα.
Θα δούμε αλλαγές, Ναι. μεγάλες αλλαγές. Και Υπάρχει όμως κάτι συγκεκριμένο που σου ανησυχεί, γιατί άλλαξε το πρόσωπό σου με το που συζητήσαμε για το μέλλον. Ναι. Οπότε είναι κάτι συγκεκριμένο που σου ανησυχεί. Με ανησυχεί να μην η νέα γενιά, οι νέοι τεχνίτες, να μην επαναπαυθούν στη βοήθεια, στην εξυπηρετικότητα της τεχνολογίας και ξεχάσουν να είναι τεχνίτες. Προτιμήσουν να είναι χειριστές. Ξεχάσουν να καλλιεργούν μέσα τους πράγματα για τα οποία βρέθηκαν εδώ, γεννήθηκαν, να αποκτήσουν εμπειρίες και να εξελίξουν πράγματα, να ανακαλύψουν νόμους της φύσης από μόνοι τους, να τους αντιληφθούν και να τους αναπαράγουν. Δεν θα μπορώ να σκεφτώ το επάγγελμά μου μόνο ως τεχνολογία. Είναι δραματικό, είναι κατά τη γνώμη μου. Γιατί Θα παίξει κάποιο ρόλο, πιστεύεις, η τεχνητή νοημοσύνη? Σαφώς. Στο βαθμό που θα το κρατήσουμε εργαλείο, ως εργαλείο και την τεχνολογία, αλλά και την τεχνητή νοημοσύνη, που θα το χρησιμοποιήσουμε ως εργαλείο μας και δεν επαναπαυθούμε και πούμε «Α, εντάξει, δουλεύει αυτό για μένα». Έτσι, είναι ένα τριχιαστικό το ότι κάνει ήδη τώρα η τεχνητή νοημοσύνη. Και αφορά και το οδοντιατρίο και το εργαστήριο, έτσι. Εννοείται. Νοημοσύνη. Και μια ανησυχία μου επίσης είναι και το οδοντιατρίο. Θα σου πω. Είναι ένα τριχιαστικό το ότι κάνει η τεχνητή νοημοσύνη και φαντάζομαι τι θα κάνει τα επόμενα 5 χρόνια. Το θέμα είναι να το κρατήσουμε ως εργαλείο και όχι να εκφυλιστούμε και να πούμε εντάξει, έχω ένα εργαλείο, τα κάνει όλα, πατάω το κουμπάκι μου, μια χαρά, μπορώ να πάω τη βόλτα μου. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι και ο σκοπός σου που ήρθες εδώ. Δεν είναι ο σκοπός σου, αλλά μπορεί να αντικαταστήσει, πιστεύεις, τον άνθρωπο ή μέρος του οδοντιατρικού ή του οδοτεχνικού κόσμου? Ελπίζω πως όχι. Να τον αντικαταστήσει σχετίζεται με το ζητούμενο. Και εδώ πάμε στο οδοντιατρίο. Όταν το οδοντιατρίο θα θέλει την προσωπική σου πινελιά, το χαρακτήρα σου ως τεχνίτη, ως καλλιτέχνη, αν και θεωρώ περισσότερη δουλειά μας τεχνική δουλειά και όχι καλλιτεχνική, ακολουθούμε, αντιγράφουμε τη φύση, τότε όλα καλά. Θα το χρησιμοποιήσουμε ως εργαλείο. Και φυσικά πρέπει να χρησιμοποιηθεί και ίσως και η τεχνολογία, γιατί έχουμε και υλικά τα οποία μόνο η τεχνολογία μπορεί να μεταποιήσει, όπως τις ρικονίες και αυτά τα πράγματα. Χρειαζόμαστε μηχανές. Μπορούμε να τις φτιάξουμε με το χέρι, δεν γίνεται. Σωστό. Δεν μπορούμε να σχεδιαστούμε με το χέρι αυτά τα υλικά, ούτε να χυτευτούν ή οτιδήποτε. Έτσι, λοιπόν, χρειάζεται τεχνολογία. Όταν όμως ο τελικός καταναλωτής, είτε λέγεται ασθενής, είτε λέγεται οδοντιατρίο, φτιάξει ή προβάλλει ή ζητάει ένα πρότυπο, όχι φυσικό, πρότυπο το οποίο προβάλλεται στα media, στα social, το χαμόγελο, το Hollywood, το τέλειο, χωρίς προσδοκίες τέτοιες που δεν είναι φυσικές. Ναι, τα ξέρουμε πολύ καλά. Το αντιμετωπίζω πολύ συχνά τα τελευταία χρόνια. Τότε θα τυποποιηθούν όλα. Θα υπάρχουν αυτά τα πρότυπα μέσα πανεύκολα, μέσα σε κάποια libraries, πανεύκολα θα διαχειρίζεται ένα AI. Οπότε και είναι και μεγαλύτερος μου φόβος. Δηλαδή να περπατάω στη γειτονιά μου μετά από 10 χρόνια και να λέω libraries Knut Miller, ξέρω εγώ. Libraries του τάδε, libraries του τάδε. Δηλαδή 5 πρότυπα και τέλος. Εξατομίκευση 0. Που ουσιαστικά η δικιά μας η δουλειά, όταν μιλάμε για αυτή, είναι εξατομίκευση, είναι αρμονία, δεν υπάρχει αυτό. Έρχεται δηλαδή αυτό να ταιριάξει με το πρόσωπο, δεν είναι ότι το πήρα από μια βιβλιοθήκη και το έβαλα. Ακριβώς. Αυτό είναι ο μεγαλύτερος μου φόβος. Και δυστυχώς τα τελευταία 2 χρόνια το βλέπω και δρομολογείται. Τι λείπει σήμερα, ρε παιδί μου, από την εκπαίδευση των νέων? Έστω και βγαίνοντας στο πανεπιστήμιο, που υποτιθέμενα ότι έχουν ανώτερη σπουδή. Ναι. Τι λείπει? Λείπει η πραγματικότητα. Το θέμα είναι ποια πραγματικότητα. Η πραγματικότητα... Δηλαδή μπαίνει σε ένα εργαστήριο κάποιο παιδί που βγαίνει και μπορεί να μπει να αναλάβει ένα πόστο, ας το πούμε έτσι. Δεν μπορεί. Άρα λοιπόν είναι εκτός πραγματικότητας η εκπαίδευση. Είναι το πρότυπο διαφορετικό. Θα προτιμούσε ένα άλλο πρότυπο, σαν το γερμανικό πρότυπο. Να βασίζεται πάνω στην εμπειρία και στην πρακτική εξάσκηση. Ταυτόχρονα με τη θεωρία.
Ωραία, ναι. Θεωρία και πράξη η θεωρία είναι ακριβώς. Θέλει δύο κουπιά. Ναι. Με ένα κουπί δεν γίνεται δουλειά. Λοιπόν, αλλά ξέρω χώρες οι οποίες βασίζουν την οδοτεχνική παιδεία στο θεωρητικό κομμάτι κατά 70-75%. Έχω δει τα αποτελέσματα, γιατί πηγαίνω, έχω πάρει αρκετές φορές σε αυτές τις χώρες, έχω δει τα αποτελέσματα. Δεν υπάρχουν καλά χέρια. Ναι. Θα προτιμούσα να υπάρχει πιο πολύ πρακτική εκπαίδευση, ταυτόχρονα με τη θεωρία, γιατί καλώς ή κακώς το επάγγελμά μας είναι χειροποίητο επάγγελμα. Ακριβώς. Ακόμα. Είτε το θέλουμε είτε όχι. Και αν περάσει τεχνολογία. Ακριβώς. Θα μείνει το αναλογικό κομμάτι στο τέλος που θα βγει από το χέρι σου. Το παραγόμενο προϊόν θα ακουμπήσει σε ένα τραπέζι. Σε ένα τραπέζι, ακριβώς. Και θα πρέπει να εφαρμόσει σε μια στοματική κοιλότητα. Εάν δεν το έχεις βάλει στο εκμαγείο, να το αισθανθείς, την πίεση, καταλάβεις το δυναμικό χαρακτήρα που έχει κάθε εργασία, το παραγόμενο προϊόν μας, όχι τη στατική του μορφή. Η στατική είναι εκεί, εντάξει, μπαίνεις σε αυτό το εκμαγείο, είναι στατικό, δεν είναι όμως στατική η κατάσταση μέσα στη στοματική κοιλότητα, είναι δυναμική. Αν δεν το καταλάβεις αυτό και να το νιώσεις και να σου περάσει ως εμπειρία ως νέος, θα έχεις κερδίσει μόνο το 30%. Αυτό, δηλαδή, θα άλλαζα. Αυτό ουσιαστικά τι θα άλλαζε στο σύστημα εκπαίδευσης, ρε παιδί μου. Θα πρέπει να έρχεται κοντά, ας πούμε, και με την οδοντιατρική σχολή. Πάρα πολύ πρακτική εκπαίδευση. Θα προτιμούσα εκπαιδευτικούς μέντορες. Μέντορες, πραγματικά, εμπνευστές. Ναι. Εκπαιδευτικούς εμπνευστές, να εμπνέουν τα παιδιά. Όχι να πηγαίνουν να περάσει η ώρα, να φτάσει 2,5 ώρα και να φύγουν. Να νιώσουν συνεπαρμένοι από τον δάσκαλό τους και να δημιουργηθούν όνειρα. Ωραία. Θα μπορούσε αυτό να γίνει, πιστεύεις? Δηλαδή, ένας μέντορας αυτή τη στιγμή θα μπορούσε να αφήσει ό,τι κάνει και να ασχοληθεί με την εκπαίδευση? Ή θα πρέπει να κάνει μια σχολή πια, ας πούμε, ουσιαστικά οι άνθρωποι που είναι μέντορες για να πηγαίνεις μετά? Ή συνδυαστικά. Δηλαδή κάτι πρέπει να γίνει. Αλλά δεν κάτι μπορεί. Πρέπει να γίνει. Δεν σου λέω να γίνει 100%. Δηλαδή, αλλά κάποιοι μέντορες θα πρέπει να τους καλέσουν οι σχολές να εμπνεύσουν τα παιδιά. Δεν είναι μόνο ένα και ένα κάνει δύο. Εδώ το επάγγελμά μας έχει πάρα πολλές μικρές συνιστώσεις, οι οποίες αλλάζουν δραματικά το τελικό αποτέλεσμα. Χρειάζονται αυτά στα παιδιά. Χρειάζονται να τους δώσεις πείθα, να τους δώσεις έμπνευση, να τα κάνεις να απορροθούν με το επάγγελμα. Γιατί βλέπουμε ότι σε παγκόσμιο επίπεδο, χρόνο με το χρόνο φθήνει ο οδοτεχνικός κόσμος, μάλλον, έτσι. Και θέλουμε να φέρουμε ανθρώπους στο επάγγελμά μας για να μπορούμε κάποιες χώρες έχουν πρόβλημα. Έχουν πρόβλημα. Άκουσα ότι η Ιαπωνία έχει πρόβλημα. Δεν πηγαίνουν τα παιδιά, σου λέει θα κάτσω μπροστά από την οθόνη μου. Δεν μπορώ να. Πρόσφατα άκουσα κάποιο κόσμο και μου λέει: δεν μπορώ να μιλάει χαλάω τα νύχια μου. Μου λέει στον πάγκο μου, λέει: δεν γίνεται. Μου λέει. Λοιπόν, ο άλλος σου λέει: προτιμώ να είμαι με τα ωραία μου ρούχα, να μην λερώνω, να μην κόβω τα χέρια μου τους δίσκους, να μην μπαίνουν ερηνίσματα στα μάτια μου. Και να δουλεύω. Όλα καλά. Δεν λέω όχι. Εξέλιξη. Δεν λέω όχι στην εξέλιξη. Αλλά να μην χάσω την ταυτότητά μου, να χάσω το χαρακτήρα μου. Να ξέρω ότι αυτό που βγήκε, τώρα θα το πάρω εγώ και θα το απογειώσω. Δεν λέω όχι. Και δεν γίνεται να πει κάποιος όχι. Δεν μπορείς να μείνεις οπισθοδρομικός. Δεν γίνεται. Ο κόσμος αλλάζει συνέχεια. Απλά να πάρεις το καλύτερο από την τεχνολογία, να πάρεις το καλύτερο από την εμπειρία σου, από τους μέντορες που έχεις τόσα χρόνια, από την εμπειρία, από την αίσθηση που έχουν αυτοί οι άνθρωποι, που έχουν αποκτήσει. Δεν μετριέται. Και να τα βάλεις μαζί. Να πάρεις το καλύτερο και το καλύτερο και να πάρεις το καλύτερο αποτέλεσμα. Να τα προσθέσεις μαζί, να τα βάλεις μαζί να συνεργαστούν και να πάρεις το καλύτερο αποτέλεσμα. Για μένα τεχνολογία μόνη της δεν γίνεται. Αυτή τη στιγμή χειροποίητο μόνο του ίσως να μην είναι εφικτό. Οπότε το καλύτερο και από τα δύο μαζί πιστεύω ότι είναι καλύτερο συνδυασμός. Ποια δεξιότητα πιστεύεις ότι θεωρείται σημαντική για το αύριο? Ναι, δεξιότητα. Ποια δεξιότητα, εάν το αύριο είναι μπροστά σε έναν υπολογιστή. Ακριβώς. Ποια δεξιότητα, δηλαδή πώς θα πω εγώ σε ένα παιδί σήμερα ότι θέλω να ακολουθήσεις, ας πούμε, γιατί να τον βάλω στη διαδικασία να ακολουθήσει το επάγγελμά μας. Ναι. Γιατί είναι πολύ καλό σε κάτι και το διέκρινα και εσύ, φίλε μου, στο μέλλον θα γίνεις καταπληκτικός. Τι είναι αυτό που πρέπει? Ποια δεξιότητα, σωστά.
προσαρμοστικότητα στις νέες καταστάσεις και πώς θα προσαρμόζεσαι. Έχοντας μία γραμμή δεν μπορείς να προσαρμοστείς. Πρέπει να είσαι έτσι, να έχεις flexible. Ναι. Δεν θέλω να το πω στα αγγλικά, έψανα την ελληνική. Δεν πειράζει, και στα ελληνικά και στα αγγλικά να το πεις, θα το καταλάβω. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει και στοιχεία εμπειρίας. Σημαίνει και στοιχεία που θα έχεις κατανοήσει. Νόμους που διέπει η φύση, που δεν μπορείς να τους αγνοήσεις. Και θα μπορείς να προσαρμοστείς σε νέες καταστάσεις. Άρα λοιπόν η προσαρμοστικότητα είναι το καλύτερο σαν δεξιότητα σε κάποιον άνθρωπο. Στην ουσία δεν είναι δεξιότητα η προσαρμοστικότητα, είναι δεξιότητα θα λέγαμε ωραία, εάν μπορεί να βγάλει, να αναπαράγει ωραία φυσικά αποτελέσματα μέσα από την τεχνολογία, ναι. Αλλά εδώ τα πράγματα είναι πλέον συνδυασμός. Και όλα αυτά εξαρτώνται από το τι ζητάει η αγορά. Εκείνη είναι η μεγαλύτερη μου ανησυχία. Ότι δεν έχει αλλάξει μόνο ο τρόπος που δουλεύουμε. Ίσως θα μου το ερωτήσεις αργότερα, δεν ξέρω. Ναι. Αλλά ο τρόπος που δουλεύει το τεχνικό επάγγελμα έχει αλλάξει και ο τρόπος, έχει αλλάξει και τα αισθητικά θέλω των ασθενών και τα θέλω των οδοντιατρίων. Πώς βλέπεις τη σχέση οδοντιατρίου λοιπόν με οδοτεχνικό εργαστήριο στο μέλλον? Ναι, εδώ... Πάλι άλλαξε το πρόσωπό σου. Ναι, γιατί εδώ πάλι παίζει και ο χαρακτήρας του κάθε επαγγελματία. Είναι θέμα ανθρώπου, είναι θέμα ηθικής. Νομίζω θα υπάρχουν και εδώ διακυμάνσεις. Δηλαδή όπως βλέπουμε μια κατάσταση στο σήμερα, απλά θα την βλέπουμε το ίδιο στο μέλλον, ίσως με κάποιες μικρές αλλαγές, οι οποίες όπως είναι σήμερα θα είναι και αύριο, αλλά θα έχουμε περάσει ένα διάστημα τέτοιο που η δικιά μας προσαρμοστικότητα έτσι, θα μας κάνει να φαίνεται όλο φυσικό αυτό που θα βλέπουμε. Δεν θα βλέπουμε μεγάλη αλλαγή δηλαδή από το ένα στο άλλο. Και η σχέση τώρα θα πρέπει να, πιστεύω, κάθε επαγγελματίας να ορίσει τα όρια του και να πλέον να καταλάβει ότι η δουλειά μου είναι αυτή. Ναι. Η δουλειά μου είναι να δουλεύω με τον ασθενή. Άρα να είναι ξεκάθαρα τα όρια. Και να μην πατάω στα όρια του αλλού. Όχι ξαφνικά αρχίζω φτιάχνω δόντια ή αρχίζω κάνω εκείνο, κάνω το ένα, κάνω το άλλο. Τα κάνω όλα. Έχουμε δει και σε άλλα επαγγέλματα κάνω τα πάντα τι συμβαίνει. Αυτό δεν είναι εξειδίκευση. Το ίδιο και το εργαστήριο. Ο καθένας να παραμείνει σε αυτό που είναι καλός. Άριστος και να κάνει αυτό και να σέβεται και τον άλλον από την άλλη πλευρά που είναι άριστος και να συνεργαστούν. Το πώς θα γίνει εξαρτάται και αυτό πάλι από το που θα φτάσει και η τεχνολογία. Δηλαδή στο σήμερα καλό θα είναι το οδοντιατρίο να μην έχει οδοτεχνικό εργαστήριο μέσα. Αυτό που ακούμε να συμβαίνει. Δεν ήθελα να το δείξω, δεν ήθελα να το δείξω. Όχι, δεν υπάρχει λόγος. Εδώ είμαστε για να τα πούμε τα πράγματα όπως είναι. Διαφωνείς σε αυτό το. Και ξέρεις γιατί διαφωνώ πάνω απ' όλα? Όχι για το επάγγελμα του οδοντίατρου ως management, ως οτιδήποτε. Διαφωνώ καταρχήν για τον οδοτεχνίτη που είναι μέσα στο οδοντιατρίο. Καίγεται. Αυτό το παιδί που θα πάει να δουλέψει, με όλο το σεβασμό προς τα οδοντιατρία, μιλάω πρώτα για αυτό το παιδί. Συγγνώμη, αλλά μιλάς από τη θέση του οδοτεχνίτη και αντιλαμβάνεσαι πολλά περισσότερα από ένα παιδί που θα πάει εκεί. Αυτό το παιδί που θα πάει εκεί, γιατί ίσως θα πληρωθεί παραπάνω. Ο οδοντίατρος κάνει τη δουλειά του, επιτρέπεται να το κάνει αυτό το πράγμα. Εντάξει, το βλέπει επαγγελματικά. Σου λέει: εγώ θέλω να κάνω μια κλινική, να τα έχω όλα in-house, να κάνω τα πάντα πέριο, όρθο, το ένα το άλλο, το εργαστήριο μου μέσα, να ελέγχω το αποτέλεσμα. Όλα καλά. Αν το επιτρέπεται, αν αυτό είναι νόμο, το κάνει. Άλλη ιστορία, δεν είναι δική μου δουλειά. Το παιδί όμως που θα πάει αυτό να δουλέψει, συνήθως είναι νέα παιδιά ή οτιδήποτε, αυτό το παιδί θα καεί. Γιατί θα δει περιστατικά μόνο αυτού του οδοντιατρίου. Μόνο τα θέλω του οδοντιατρίου. Δηλαδή, εγώ θέλω. Διεκπαιρεωτικά δηλαδή θα μείνει. Θέλω να βγάλεις αυτό το δόντι, το άσπρο, π.χ. λέω τώρα, ή αυτή την αισθητική και το βλέπουμε. Αυτό φαίνεται. Ακόμα και σε social το βλέπεις. Εγώ βλέπω φωτογραφίες πριν κοιτάξω τον τίτλο, ξέρω ποιανού είναι. Λοιπόν, και θα προσαρμοστεί, θα βγάλεις αυτό. Και ποια εμπειρία θα αποκτήσει αυτό το παιδί? Αυτός ο νέος που πάει εκεί, από τη σχολή πολλές φορές. Έχω παραδείγματα πάνω από τη σχολή. Ποια εμπειρία θα αποκτήσει?
Θα σου πω κάτι που είμαι σύμφωνος σε αυτό που λες, αλλά θα σου πω ότι τα πρώτα χρόνια που πέρασα στο επάγγελμά μας και έκανα το πρώτο μου εργαστήριο, γιατί μέχρι τώρα έχω κάνει 4, δεν ξέρω που θα φτάσει. Δεν θα σου πω να τα εκατοστήσεις. Μάλλον δεν θα το ήθελα. Θυμάμαι ότι έφευγα, πήγαινα να δω την κάθε πρόβα, δηλαδή να δω ξέρεις πώς κάθεται το μεταλλικό σκέλετο. Θυμάμαι μέχρι τώρα πώς ίδρωνα όταν δεν καθότανε. Άλλο αυτό. Δηλαδή, εγώ το έκανα. Ότι μια εμπειρία τέτοια, το να έχει ένας οδοντοτεχνίτης μέσα σε ένα ιατρείο, εμένα με βοήθησε πάρα πολύ ουσιαστικά. Απλά δεν ήμουν υπάλληλος στο οδοντιατρίο. Δεν είμαι αντίθετος. Δεν είμαι αντίθετος. Δηλαδή το να βλέπεις αυτό που φτιάχνεις τελικά. Ένα οδοντιατρίο που φτιάχνει εργαστήριο μέσα στο οδοντιατρίο, το φτιάχνει για κάποιο σκοπό. Αν βγάλουμε το οικονομικό, είναι έλεγχος. Έτσι, θέλω εγώ να βγάζω αυτό το παραγόμενο προϊόν. Ακριβώς. Αυτό το παραγόμενο προϊόν. Αυτό το παραγόμενο προϊόν έχει ένα σύνολο, έχει μια αρχή και ένα τέλος. Δεν είναι ένα ευρύ φάσμα, όπως θα φτιάξω εγώ εργασίες στο εργαστήριο που θα δω διαφορετικά περιστατικά, εντελώς διαφορετικά περιστατικά μεταξύ τους. Από διαφορετικούς ασθενείς, από διαφορετικούς οδοντίατρους, με διαφορετική προσέγγιση. Εντελώς μεγαλύτερο, ευρύτερο σύνολο. Είναι ένα υποσύνολο επομένως που αυτό το παιδί θα κάνει focus εκεί και θα μάθει αυτό το πράγμα. Έρχεσαι πολλές φορές από το καλύτερα που συλλέγεις από πολλούς οδοντιάτρους και ασθενείς να τα προτείνει σε άλλους οδοντιάτρους σαν συμπυκνωμένη γνώση. Το ότι μην κάνετε αυτό γιατί σημαίνει αυτό, μην κάνετε αυτό. Ενώ ένα παιδί εκεί δεν θα μπορέσει ποτέ να έχει αυτή την εικόνα. Έχεις την γνώση του ενός. Ακριβώς. Τη γνώση του ενός. Πόση μπορεί να είναι η γνώση του ενός. Ενώ όταν έχεις 30 οδοντιατρία να σας αναστραφείς, έχεις τη γνώση των 30. Ναι. Τη στατιστική των 30. Αντιλαμβάνεσαι διαφορετικά, ναι, ακριβώς τα πράγματα και γίνεσαι πιο βοηθητικός, ρε παιδί μου. Εννοείται ότι είναι καλύτερα το να βρίσκεται ένα παιδί μέσα σε ένα εργαστήριο. Ξεκίνησα από τον τεχνίτη, ότι είναι πρώτα απ' όλα κάψιμο για τον τεχνίτη. Μην το θεωρήσετε με την κακή έννοια κάψιμο. Ναι, καταλαβαίνω πώς το λες, ότι δεν θα πάρει αυτό που θα μπορούσε να πάρει στην εμπειρία. Ειδικά, γι' αυτό είπα παιδί, ένας νέος δεν πρέπει να κοιτάξει. Είχα και εγώ την ευκαιρία να δουλέψω στο οδοντιατρίο όταν ξεκίνησα. Γι' αυτό και το ξέρω πολύ καλά. Δούλευα σε ένα εργαστήριο από το πρωί μέχρι το βράδυ, Σαββάτα Κυριακές, και πριν φύγω από εκεί για να ανοίξω το δικό μου οδοντιατρίο, είχα κάποιες προτάσεις. Το εργαστήριο, μάλλον άνοιξες. Ναι, το εργαστήριο. Το εργαστήριο, ωραία. Ναι. Λοιπόν, και μέσα σε αυτές ήταν και ένα οδοντιατρίο το οποίο θα έβγαζα αρκετά χρήματα. Ναι. Αρκετά χρήματα. Ναι. Λοιπόν, και δεν το έκανα. Και με συμβούλεψαν και τότε και το εργαστήριο μου λέει: πήγαινε που θέλεις, κάνε ό,τι θέλεις, μην κάνεις αυτό. Μην κάνεις αυτό. Ναι. Να. Δεν θα είχα καταφέρει αυτό που ήμουν σήμερα. Καλά, 100% θα. Δεν θα αποκτούσα την εμπειρία, αυτά που είπαμε προλίγου. Ακριβώς. 100% ουσιαστικά θα είχες αυτό το κάψιμο που είπες, θα υπήρχε. Σου λέει αυτό, έχω βρεθεί, έχω δουλέψει με οδοντιατρία και σήμερα συνεργαζόμαστε και το ξέρεις πολύ καλά με κάποια οδοντιατρία τα οποία πρέπει να σταθείς μέσα στα όρια που σου θέτει αυτός ο οδοντιατρής. Σου λέει: εγώ αυτό προβάλλω. Ναι. Αυτό πουλάω, θέλω το δόντι να και είναι αυτό έτσι. Θέλω. Ναι, θέλω να είναι έτσι, γιατί αυτό προβάλλω ως εικόνα στο ιατρείο μου, έτσι και αυτό μου φαίνει την πελατεία μου. Θεμιτό, πολύ καλά. Αλλά όταν είναι μόνο αυτό, εντάξει. Αν έχω το εργαστήριό μου, θα είσαι μόνο εσύ, θα το κάνω για σένα. Θα έχω και άλλους 30. Που εκεί πλέον από την εμπειρία, εμφυτευματικές, όψεις, refractory, μεταλλοπορσελάνη, οτιδήποτε. Λοιπόν, αποκτώ ένα μεγαλύτερο σύνολο εμπειρίας. Στην νεανική ηλικία λέμε τώρα. Ναι, πάντα. Πώς φαντάζεσαι το δικό σου ρόλο στο επάγγελμα 10 χρόνια από τώρα? 10 χρόνια από τώρα, ποιος ξέρει πού θα βρίσκεται, τι θα είναι. Λοιπόν, ναι. Για ακόμα 10 χρόνια, οπωσδήποτε θα συνεχίσω να κάνω αυτό που κάνω και τώρα. Προσπαθώ κάθε μέρα να κατακτώ κάτι. Ενώ γνώση, εμπειρία, κρυμμένα πράγματα, όπως είπα, κατανόηση της φύσης, τέτοια πράγματα. Και αυτά είναι συναρπαστικά. Και είναι και ακόμα πιο συναρπαστικά αν τα ανακαλύπτεις μόνος σου. Σημαίνει ότι βαδίζεις καλά. Κάνεις βήματα. Ότι εκπληρώνεις το σκοπό σου που βρέθηκες πάνω σε αυτόν τον πλανήτη. Κοίταξε, ότι είσαι στο σκοπό της ζωής σου, το έχεις καταλάβει, γιατί γεννάς συνέχεια πράγματα, έτσι. Αν ήσουν σε άλλο, δεν είχες γίνει αυτό που είσαι σήμερα, έτσι. Σαν οδοντοτεχνίτης και ακολουθείς ένα άλλο επάγγελμα, όχι ότι το ταλέντο σου δεν θα σε οδηγούσε σε σπουδαία πράγματα, αλλά πιθανότατα δεν θα έχεις αυτή την εξέλιξη που έχεις εδώ. Οπότε είσαι στο σκοπό της ζωής σου, να το ξέρεις. Ναι, έτσι. Ελπίζω. Οπότε τον συνεχίζεις το σκοπό.
τα επόμενα 10 χρόνια? Αν έχουμε τις δυνάμεις μας και είμαστε καλά, συναρπαστικό και ωραίο θα είναι αυτή η εμπειρία να μπορεί να μεταφερθεί και να μεταδοθεί σε νέους, σε συμβουλευτικό χαρακτήρα και όλα αυτά τα πράγματα. Θα ήταν πολύ ωραίο να μπορεί να μεταδοθεί και όχι να εντάξει, έφτιαξα κάτι, έκανα αντεγιά, τώρα φεύγω, πάω αλλού. Αυτό θα είναι πολύ καλό. Σου, ουσιαστικά για το μέλλον του κλάδου μας. Ναι, αυτό ακριβώς, ότι να μην ο συνδυασμός που σου είπα τεχνολογίας και εμπειρίας, μέντορα, αυτά τα δύο πράγματα συνδυαστούν. Να μην δω νέα παιδιά ξαπλωμένους προς τα πίσω με έναν φρέντο εσπρέσο και να πατάνε κουμπιά. Δεν είναι κακό ο φρέντο εσπρέσο ή το κουμπί, δεν είναι κακό, αλλά λείπει κάτι πολύ πίσω από αυτό. Μαστοριά. Να. Είναι μαστόρικη η δουλειά μας. Να. Πρέπει να βάλεις μαστοριά, να προσθέσεις μαστοριά. Θα το πω έτσι με απλά λόγια, λαϊκά λόγια. Μαστοριά. Και όπως ξέρεις και συζητήσαμε, όταν παίρνει καλλιτεχνίες και τα λοιπά, δεν τα πολύ ακούω. Δηλαδή δεν θεωρώ τους εαυτούς μας και ακούω, λέει καλλιτέχνες και καλλιτέχνες. Όταν φτιάχνεις κάτι δικό σου, εξαιρετικό. Εμείς αντιγράφουμε τη φύση. Ακριβώς. Όπως λέει ο Μιχάλης ο Καστελάνος, είμαστε καλοτέχνες, όχι καλλιτέχνες. Εγώ το θεωρώ τον εαυτό μου τεχνικό. Ναι. Λοιπόν, τεχνίτη. Και αυτό δεν θέλω να δω και η ανησυχία μου είναι να δω 10 εργασίες από 10 νέους και να είναι όλες ίδιες. Χωρίς χαρακτήρα, χωρίς μια ιδιαιτερότητα. Ναι, ταυτότητα. Ταυτότητα, ακριβώς. Υπάρχει όμως, ξέρεις, και το πρώτο διάστημα όλων μας να μπορέσουμε να πατήσουμε κάποιο σε έναν μέντορα, να πατήσουμε πάνω στο μοτίβο του κάποιου μέντορα, έτσι, και να σιγά σιγά να αρχίζουμε να ανακαλύπτουμε το δικό μας Σαφώς. Είναι η έμπνευση που σου είπα. Ακριβώς. Παίρνουμε. Δηλαδή, εγώ έχω πατήσει πάρα πολύ στον Ηλία, στον κύριο Ψαρή, γιατί Ποιος δεν έχει πατήσει τον Ηλία. Ναι, και εγώ όταν ήμουν νέος πήγα τον είδα και αυτό λέω... που έβλεπα και έλεγα αυτό θέλω να κάνω. Ναι. Οπότε πάτησα για να μπορέσω να φτιάξω μετά ό,τι μπόρεσα να φτιάξω, αλλά πάντα ήθελα. Μα ήταν πρωτοπόρος στην Ελλάδα και εγώ ως πιτσιρικάς πρέπει να ήμουν 20 όταν πήγα και τον πρώτο είδα πρώτη φορά και λέω... Αυτό ναι. Υπάρχει. Είδες ότι κάτι ακραία καλό δεν σημαίνει ότι είναι άπιαστο όνειρο. Σου βάζει στόχους όμως. Δηλαδή, είχε στόχους μέχρι εδώ, είχε στόχους εδώ και ξαφνικά σου ανέβασε τον πύχη πάρα πολύ ψηλά. Γιατί είπα αυτό γίνεται. Λοιπόν, και λες, κοίτα, αυτό γίνεται. δεν το ήξερα. Αυτό γίνεται. Στην Ελλάδα, ας πούμε, ακούμε πάντα το δεν γίνεται. Αυτές είναι οι εκφράσεις που ακούμε στην καθομιλουμένη. Δεν γίνεται και το μαλάκα. Έτσι, καμιά φορά είναι συνδυαστικό. Δεν γίνεται μαλάκα. Ναι. Ας βγάλουμε, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω για το μαλάκα, αλλά ας βγάλουμε το δεν. Ας πούμε τον τρόπο μας. Ναι. Γι' αυτό και όταν όποτε με καλούν σε σχολές και είναι νέα παιδιά και μου έχουν πει κατά καιρούς και λέει μην πεις, λέει, πολύπλοκα πράγματα. Λέει πες τα απλά στα παιδιά. Αφήστε με, λέω. Τα παιδιά είναι πανέξυπνα, θα καταλάβουν τα πάντα. Δεν χρειάζεται να τους πεις απλά πράγματα. Να τους δώσεις το τέλειο, αλλά με σωστό τρόπο για να το κατανοήσουν. Και την αίσθηση. Λοιπόν, και ξαφνικά τους ανοίγεις ορίζοντες και σου λέει: κοίτα, εγώ σκεφτόμουν μέχρι εδώ, κοίτα τι υπάρχει. Πήγα 10 βήματα μπροστά. Και ξαφνικά τι του κάνεις. Του δημιουργείς ένα όνειρο. Ένα όραμα. Του δίνεις και σπίθα, τον εμπνέεις και λέει: κοίτα τι δεν μπορώ να κάνω. Είναι τρομερό. Να κάνω εκείνο. Πώς βλέπει ένα απλό αυτοκίνητο και ένα super sport αυτοκίνητο. Εντυπωσιάζεται. Τον εντυπωσιάζεις. Και λέει: μπορώ να το κάνω κι εγώ αυτό. Αυτό είναι, αυτό θέλει ο νέος. Θέλει έμπνευση. Ναι. Και έχει συμβεί αυτό. Έχει συμβεί με άτομο που ήρθε να δουλέψει στο εργαστήριό μου, αν δει αυτή τη συνέντευξη, καταλάβει αμέσως ποιος είναι. Ο οποίος ήταν το παιδί, είχε έρθει. Εντάξει. Μου το είπε κιόλας, ήταν πολύ σωστός. Μου λέει: δεν ήμουν πολύ ζεστός. Μου λέει: ήμουν λίγο αδιάφορος. Λοιπόν, και του λέω: δεν θέλω άνθρωπο να μου φτιάχνει καφέ. Φύγε. Διάβασε, το έκανα κάποιες συγκεκριμένες ερωτήσεις. Και αν σε ενδιαφέρει, έλα πίσω. Πότε μου λέει θέλετε. Όποτε θέλεις εσύ. Διάβασε όμως, θα ξεσκονίσεις όλα σου τα βιβλία. Μπαίνει μέσα. Το παιδί έπαθε πλάκα. Εντυπωσιάστηκα. Είχε διαβάσει τα πάντα. Απάντησε σε όλες τις ερωτήσεις. Αυτή τη στιγμή έχει εργαστήριο.
Δεν θα είχε. Σε καφέ μου λέει, δούλευα και δεν με ενδιαφέρει. Αυτή τη στιγμή έχει εργαστήριο. Και είναι και πορωμένος και με τη δουλειά του και συγχαρητήρια. Μα του δίνω συγχαρητήρια. Είναι το θέμα ότι έτυχε να ήθελε κάποιον να τον εμπνεύσει. Ακριβώς, να τον εμπνεύσει. Ακριβώς. Και να φύγει από το delivery, από το καφέ κτλ. Και να έρθει. Αυτό χρειάζονται τα παιδιά στις σχολές. Ακριβώς. Όχι να μπαίνουν και να λένε τι ώρα τελειώνουμε, εντάξει, μπύρι. Όχι. Πρέπει να τους δοθεί, πρέπει να τους μεταδοθεί η άλλη πλευρά του επαγγελμάτος. Αν λοιπόν ήθελες να δώσεις ένα μήνυμα σε ένα νέο που ξεκινάει τώρα, ποιο θα ήταν? Αυτό. Να επενδύσει πάνω στο επάγγελμά του, να ψάξει να βρει κρυμμένες πτυχές, να φύγει λίγο και από τα τετριμένα που θα πάρει την ημέρα που θα μάθει στη σχολή του κτλ. Όλα αυτά τα πράγματα, να επενδύσει πάρα πολύ χρόνο, να βγάλει το ρολόι του από το χέρι του, να το ξεχάσει. Να το ξεχάσει το ρολόι του. Ναι. Να τον συνεπάρει ο χρόνος. Να φτάσει και να πει πήγε 10 ώρα το βράδυ. Πώς δεν κατάλαβα τι ώρα πήγε. Ναι. Δεν κατάλαβες γιατί ασχολείσαι με αυτό που αγαπάς. Και να σε παίρνουν τηλέφωνο, έρχεσαι, ναι, έρχομαι. Και να λες, καλά δεν θα έρθεις, γιατί ακόμα μία ώρα. Ναι, μα μία ώρα μας λες ότι θα έρθεις. Το έχουμε ζήσει όλοι αυτά, έτσι δεν. Αυτό, άμα δεν το νιώσεις αυτό, δεν θα φτάσει top. Πολύ ψηλά. Δεν μιλάμε για μετριότητες, μάλλον με ρώτησες για να φτάσει. Μα ξέρεις τι γίνεται, δεν μπορείς να του δίνουμε σαν ταβάνι τη μετριότητα. Όχι. Είναι σαν να του κόβουμε τα φτερά. Μα δεν του δίνεις έμπνευση. Δεν του δίνεις έμπνευση, ακριβώς. Αν του δώσεις τη μετριότητα, σου λέει: OK, so what. Ναι, το κάνω. Και τι έγινε. Θα αυτό, το καταφέρω. Εντάξει, ναι, αλλά και το άλλο μου δίνει αυτό. Ναι, αλλά και αυτό μου δίνει αυτό. Ναι, αλλά και αυτό. Θα σου αντιπαραθέσει λύσεις. Ναι, γιατί και επιλογές. Τα παιδιά έχουν πολύ μεγάλη πρόσβαση στη γνώση. Μα είναι πανέξυπνα σήμερα. Δεν το συζητώ, αλλά έχουν πολύ μεγάλη πρόσβαση στη γνώση και μπορούν εύκολα να μας ξεσκονίσουν. Ένα 18χρονο παιδί σήμερα είναι τόσο έξυπνο που εμείς στα 18 μας δεν το. Γιατί έχει πάρα πολλά ερεθίσματα. Ωραία, μ' άρεσε. Είναι τρομερό. Αν λοιπόν γύρναγες στα 18 σου, τι συμβουλή θα έδινες στον εαυτό σου? Θα έκανα. Τι θα άλλαζα. Όχι τι θα άλλαζες, τι συμβουλή θα έδινες στον εαυτό σου. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Εγώ αν γύρναγα πίσω τον εαυτό μου, θα έλεγα ότι ναι, πρέπει να κάνεις πολύ υπομονή, μάλλον έχεις μπει σε αυτό που θα ήθελες να κάνεις, πρέπει αυτό, πρέπει το ένα, δηλαδή θα έδινα κάποιες συμβουλές σε μένα, σαν να βλέπω ας πούμε το γιο μου 18 χρονών, που δεν έχω γιο, αλλά βλέπω 18 χρονών, που τον βλέπω ότι παλεύει, αλλά χρειάζεται κάποια συμβουλή. Ναι. Εσύ δεν είχες δάσκαλο, δεν ήρθε κάποιος να στα δώσει. Σήμερα λοιπόν με την εμπειρία που έχεις, τι θα σου έλεγες? Το ίδιο πράγμα θα έκανα. Θα έκανες το ίδιο και θα έλεγες ας πούμε. Θα έλεγα το ίδιο, δηλαδή θα έκανα, είχα επιμονή και επιμονή, υπομονή και επιμονή συνέχεια. Είχα όνειρα που γεννήθηκαν, όπως σου είπα, από στερήσεις. Έτσι πιστεύω. Έβλεπα, ζήλευα, που θα ήθελα και εγώ να το πετύχω αυτό. Να το καταφέρω μια μέρα. Και αυτό με έκανε να προσπαθώ πάρα πολύ. Από μόνος μου. Ναι. Δεν είχα τη δυνατότητα, όπως σου είπα, και δεν θα άλλαζα κάτι στο βαθμό της επιμονής και της υπομονής που είχα τότε. Ναι. Που άφηνα πράγματα, έπαιρνα τα εκμαγεία από τη σχολή, τα έπαιρνα μαζί μου στο σπίτι και τη νύχτα, σκάλιζα δοντάκια. Θα μπορούσα να βγω. Φτιάξαμε με τον πατέρα μου το πρώτο εργαστήριο, το γκαράζ, το φτιάξαμε μαζί. Όλο τον Αύγουστο κάτσαμε και το στήσαμε. Φτιάξαμε τους πάγκους, όλο σε ένα γκαράζ 3x8, 24 τετραγωνικά μέτρα. Λοιπόν, και δεν θα με συμβούλευα κάτι άλλο. Γιατί είναι να κάνεις υπομονή ουσιαστικά θα σου έλεγες αυτό που έκανα, και να έχεις επιμονή ό,τι έκανα και ήδη. ότι θα έρθει ουσιαστικά στο χρόνο το πλήρωμα. Ναι, ό,τι έκανα. Βέβαια, αν τώρα γινόμουν 18, είναι διαφορετικές οι εποχές. Ακριβώς. Έτσι, θα έπρεπε να έχουμε την προσαρμοστικότητα που είπαμε. Δηλαδή, να το προσαρμόσουμε αυτό στα σημερινά δεδομένα. Τεχνολογικά, εξέλιξης κλπ. Είναι άλλη εποχή. Αλλά και πάλι οι αξίες σου μένουν οι ίδιες. Επιμονή, δεν θα τις θυσίαζα. Την εμπειρία που έχω αποκτήσει στον πάγκο, δεν θα τη θυσίαζα εάν μου έφτιαχνες ένα milling center με 100 κοπτικά, 400 printer και άλλα 100 laser sintering. Δεν θα στην έδινα. Αν μου λέει το ανταλλάσσεις, πώς λένε, θες να ανταλλάξεις την ψυχή σου με παράδεισο, δεν θα το έκανα. Γιατί αυτός ήταν ο σκοπός.
Αυτή είναι η εμπειρία. Δηλαδή αυτό είναι ζωή. Δεν θα το έκανε. Δεν αγοράζεται. Δηλαδή, αν μου λέει τώρα, θα σβήσω από τη μνήμη σου αυτό που έχει αποκτήσει. Και πιστεύω σε κάποιους τεχνίτες όπως και ο Ηλίας, ας πούμε, αν το λες αυτό, δεν θα το ανταλλάζει με τίποτα. Δεν θα το ανταλλάζαμε αυτό. Δεν είναι. Είναι ανταλλάξιμο. Ναι, είναι εσωτερική ανάγκη. Αν ήταν ανταλλάξιμο, θα είχαμε σταματήσει. Όταν φτάσαμε κάπου, είμαστε οικονομικά ανεξάρτητοι, είμαστε μια χαρά. Ναι, είναι και okay. Σταματάμε. Ωραία. Δηλαδή θα βλέπουμε μεθοδικά όλα μια χαρά. μεθοδευμένα. Εκεί ξεκινάει η πτώση. Εκεί που αισθανθείς ότι έφτασα εκεί που έπρεπε. Μα το βλέπεις αυτό. Σε καμπύλη, σε πόλεις πηγαίνει και ξαφνικά βλέπεις τι έγινε. Εκεί κάτι έγινε. Οι αξίες, τα θέλω σου, παραμερίστηκαν, εξαγοράστηκαν. Πιθανότατα. Ναι, αυτό έγινε. Και το έχω δει αυτό σε κάποιες περιπτώσεις και έχω απορρίσει. Πώς είναι δυνατόν. Κι όμως. Συμβαίνει και αυτό. Κι όμως, όχι. Αν δεν εξαγοραστούν, θα συνεχίσει να πηγαίνεις. Όπως έχω δει και πάρα πολλοί σε πολύ μεγάλη ηλικία, εκεί, επιμονή. Αυτοί δεν εξαγοράστηκαν. Το έχω δει και εγώ αυτό και μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση με ανθρώπους που βρίσκονται σε μια ηλικία και που μπορεί να φτάνουν και προς τα τελευταία χρόνια. Ναι. Για αυτούς μιλάω. Και μιλάμε, σε ακούν, κοιτάνε, ρωτάνε και είναι ακόμα σαν σφουγγάρια. Δηλαδή είναι σαν μωρά παιδιά. Είχαμε ένα σεμινάριο και ήρθε από την Αμερική. Ένας κύριος είχε έρθει πρώτο σεμινάριο στην Αγγλία, στο Λονδίνο, και μετά από μια εβδομάδα είχα σεμινάριο στο εργαστήριό μου. Και ήρθε και εκεί. Πολύ μεγάλο ηλικία. Είχε σύνταξη. Και λέω τι κάνει. Κι όμως. Ήθελε την εξέλιξη. Ήθελε την καλύτερη. Αυτός ψάχνει άλλα πράγματα από τη ζωή του. Ψάχνει άλλα πράγματα. Τα οποία δεν είναι εξαγοράσιμα, δεν μπορείς. Δηλαδή είναι πράγματα που τα αποκτάς μέσα από εμπειρίες. Αυτό θα ήθελα για τους νέους. Είμαι νέος στην τεχνολογία. Αλλά μην ξεχάσουμε να είμαστε οδοτεχνίτες. Μην ξεχάσουμε να είμαστε οδοτεχνίτες. Να μην ξεχάσουμε να είμαστε οδοτεχνίτες. Οδοτεχνίτες ή οδοντικοί τεχνολόγοι. Πες το πώς θέλεις. Έτσι, μπράβο. Τεχνίτης. Και εγώ το ίδιο. Οδοτεχνίτης. Λοιπόν, να μην ξεχνάμε να είμαστε οδοτεχνίτες. Αυτό και να εξελίσσεται και να αποκτήσει τέτοια εμπειρία που οποιοδήποτε παραγόμενο προϊόν από μια μηχανή θα μπορεί να το αξιολογήσει. Μα το έβγαλε η μηχανή, αυτό είναι το ακριβότερο μηχάνημα που υπάρχει. Πρέπει να είναι τέλειο. Όχι πρέπει. Εσύ τι κάνεις. Πες μας, είναι τέλειο. Ναι, εσύ μπορείς να το κρίνεις. Αν μπορείς να το κρίνεις και όντως είναι τέλειο, να πεις παιδιά το είδα και γι' αυτό το λόγο και για τους 100 αυτούς λόγους είναι πολύ καλό. Εδώ χάνει, εκεί χάνει. Πώς μπορούμε να το βελτιώσουμε. Ακριβώς. Μα διαφορετικά δεν μπορείς να χειριστείς τη μηχανή. Δεν είναι εργαλείο σου. Αν δεν ξέρεις να αξιολογήσεις το παραγόμενο αποτέλεσμα, δεν μπορείς να αλλάξεις παραμέτρους. Στο βγάζεις. Γιατί το βγάζεις, άρχισε να παίρνεις τηλέφωνα. Τον έμπορο. Θα κοιτάσεις προσπέκτους. Γιατί, δεν έχω καλή οριακή εφαρμογή. Εκεί μου κάνει εκεί, μου κόβει το όριο. Πώς. Εσύ θα μπεις και θα κάνεις παραμέτρους. Κάποτε έβαζες spacer στα κολοβώματα. Το ίδιο κάνεις και τώρα, αλλά με νούμερα. Αλλά με άλλο τρόπο. Με νούμερα. Λοιπόν, ξέρεις να διαχειριστείς. Αυτό είναι εμπειρία. Αν δεν ξέρεις, θα σου βγάλει ένα προϊόν και θα ξέρεις να βρεις τη λύση. Η μηχανή θα σου πει: οδήγησέ με. Αν δεν ξέρεις να την οδηγήσεις, για να ξέρεις να την οδηγήσεις, χρειάζεται να είσαι έμπειρος. Να ξέρεις τι φταίει πίσω από αυτό. Σωστό. Βιωματικά όλα είναι. Λοιπόν, έχω να σου κάνω κάποιες γρήγορες ερωτήσεις τώρα που θα απαντάς πολύ γρήγορα με ένα από τα δύο. Επιλέγεις δηλαδή και έχεις και το δικαίωμα να έχεις ένα πάσο. Ωραία. Είναι το πάσο τι είναι? Δεν απαντώ καθόλου και πάω στην επόμενη. Αυτό σημαίνει πάσο. Ωραία. Σινεμά ή θέατρο? Θέατρο. Θέατρο. Ωραία. Ταινίες ή σειρές? Σε ξεκουράζει δηλαδή, έτσι, αισθάνεσαι όμορφα? Τώρα εξαρτάται. Πρέπει να σου απαντήσω όμως. Και τα δύο. Πάσω, αλλά και τα δύο. Μπορώ να απαντήσω και τα δύο. Θα το δώσουμε σε σένα αυτό το δικαίωμα. Αν είναι τόσο ενδιαφέρον και τα δύο έχουν. Ναι, γιατί εγώ είχα μεγάλη αγάπη στις ταινίες, αλλά μετά παίξα στις σειρές. Στις σειρές. Μια πολύ σοβαρή τώρα ερώτηση που θα σου κάνω. Πατατάκια ή γαριδάκια? Αν πρέπει να απαντήσω, πατατάκια. με αλάτι. Μπύρα ή κρασί, προτιμάς? Κρασί και μπύρα το καλοκαίρι καμιά φορά. Με τα μεσονύχτια ή αχάραγα προτιμάς? Εγώ επειδή σε ξέρω και την απάντηση. Ξέρεις.
Με τα μεσονύχτια 100%. Ξέρεις. Λοιπόν, t-shirt που κάμισο. T-shirt. Πάντα. Νησί, βουνό. Νησί. Ελληνική... Να αδειάζει το μυαλό. Ακριβώς. Να φεύγει στο μπλε. Ελληνική μουσική ή ξένη? Πρωτίστως ποιοτική ελληνική. Βινίλιο ή streaming? Πλάκα μου κάνεις τώρα. Τι λες τώρα, βινίλιο. Βινίλιο, έχουμε επιστρέψει όλοι στο βινίλιο. Επιστρέφουν. Ναι, γίνονται, οι νέες παραγωγές γίνονται και στο βινίλιο. Μου το έλεγε η γυναίκα μου ότι γίνεται πάλι μόδα. Ακριβώς, θέλεις να ακούς τον ήχο της βελόνας και το πρώτο κομμάτι. Τι είπαν προλίγο για την επεξεργασία, μα αυτό λέει θα έχεις την επεξεργασία. Όχι, το ρο αρχείο. Το ρο αρχείο, δώσ' το μου καθαρό και μετά το κάνω λίγο επεξεργασία. Μην το αλλάξω τελείως. Σωστό. Διαφορετικά γιατί το σπούδασα. Ναι. Facebook ή Instagram? Είμαι Facebook. Παλαιών αρχών. Αγκαλιά ή φιλή? Αγκαλιά πρώτα. Αναλογικό ή digital? Τώρα εντάξει, συγγνώμη, αναλογικό. 100% αναλογικό και μετά ο συνδυασμός τους. Ναι. Δεν είμαι κατά του digital. Το καταλαβαίνω. Και δεν μπορώ να είμαι. Θα ήμουν... Εκτός εποχής, δεν γίνεται. Εκτός εποχής. Σεμινάριο ή συνέδριο, προτιμάς? Σεμινάριο με λίγους ανθρώπους ή συνέδριο, θα σε συναντήσουν πολύ? Εξαρτάται. Ναι, και τα δύο. Συγγνώμη που τώρα που απαντάω έτσι, στέλνεις μία απάντηση. Κάτι περισσότερο από το άλλο που μπορεί να το προτιμάς? Σαφώς περισσότερη αξία σου δίνει το συνέδριο. Ειδικά χτίζεις. Πολύ έτσι αξία παίρνει συνέδριο ως άτομο, αλλά περισσότερα πράγματα δίνω στο σεμινάριο. Τέλεια. Δηλαδή για μένα, ως αναγνώριση, είναι το συνέδριο. Για να σε καλέσω σε αυτό το συνέδριο, δεν σε καλούν ακαδημίες, το ένα το άλλο. Τυχαία. Καθόλου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να πας. Πολύ δύσκολο, πραγματικά. Πρέπει να αποδείξεις, να έχουν καταλάβει ποιος είσαι για να πας. Δεν σε καλούν. Είναι σχεδόν ακατόρθωτο σε κάποια. Και ειδικά για Ελλάδα. Αλλά αυτό που εγώ βγάζω από μέσα μου και δίνω περισσότερο και νιώθω ότι περισσότερη χαρά όταν το δώσω στον άλλον είναι το σεμινάριο. Το σεμινάριο δίνω πολύ περισσότερα. Θα συμφωνήσω και εγώ που μου αρέσει πιο πολύ ανθρώπινη σχέση που αποκτώ. Ωραίο και το συνέδριο, ναι, μ' αρέσει που θα βρεθείς με πάρα πολύ κόσμο, χτίζεις όνομα, χτίζεις αξία, ναι. Είναι μια επιβράβευση για σένα. Ναι. Κοίτα, ωραίο, μπράβο, ναι, κτλ. Κάνεις μια παρουσίαση, μέχρι εκεί. 45 λεπτών, το σεμινάριο είναι άλλο πράγμα. Αλλάζει ζωές, άμα το αγαπάς. Μπορείς και να αλλάξεις και ζωές. Μορφή ή χρώμα? Πρώτα μορφή και μετά χρώμα. Άρα, μορφή. Μορφολογία πρώτα. Εκεί το πας, ξέρω που πας. Πρώτα μορφολογία. Χωρίς μορφολογία δεν υπάρχει χρώμα χωρίς μορφολογία. Και το ένα σχετίζεται με το άλλο. Όπως λέω και σε σεμινάρια, το χρώμα δημιουργεί μορφολογία. Δηλαδή, η εσωτερική διαστρωμάτωση είναι χρωματική μορφολογία. Φτιάχνει σχήματα εσωτερικά και απ' έξω μπορεί να είναι απλό. Εσύ όμως βλέπεις σχήματα. Αν το δεις σε γύψο, λες πού είναι. Αν το δεις όμως στο στόμα, βλέπεις μάμελονες, βλέπεις μπλε, βλέπεις τρογμές, βλέπεις και λες, ξαφνικά βλέπεις σχήματα. Γι' αυτό φόρμα και χρώμα. Και τα δύο. Κάποιοι λένε ότι η μορφολογία λέει είναι το πάνω. Μπορεί να υπάρχει μια απλή μορφολογία, πολύ απλή. Αδιάφορη μπορεί να πω στο εκμαγείο και να δεις το δόντι στο στόμα και να εκπλαγείς. Να πεις τι είναι αυτό, τι βάθος πεδίου, μιλάω φωτογραφικά, τι βάθος έχει αυτό το δόντι, τι οπαλισμό, τι ωραία μάμελος, τι δρασία, τι ωραία μάμελος, τι φθορισμό, τι απίστευτα. Και ιδιότητες, τα πάντα όλα. Λοιπόν, ναι, δεν μπορώ να πω το ένα ή το άλλο, δεν γίνεται. Τέλεια. Οπότε μορφή πρώτα απ' όλα και μετά το χρώμα. Γιατί το μορφή θα σου αποκωδικοποιήσει το χρώμα. Είναι αυτό που βλέπουμε το εκμαγείο και λέμε αυτό είναι σίγουρα μέχρι Α2, Α3. Για να δεις αποτριβές, λες αυτός είναι μεγάλης ηλικίας. Στο γαϊδούρι στην Ελλάδα καταλαβαίνεις την ηλικία από τα δόντια. Λοιπόν, είναι μεγάλης ηλικίας και καταλαβαίνεις ότι είναι στο Α3,5, Α4. Θα δεις διαβρώσεις, θα βρεις αποτριβές. Δεν είναι Α1, ούτε blitz. Σωστά. Επομένως, τι σου δίνει, η μορφή σου δίνει πληροφορίες για το χρώμα. Και τις άλλες πληροφορίες που χρειάζεσαι. Ακριβώς. Σωστά.
Και εσύ ο ίδιος ξέρεις τη σημασία της μορφολογίας, της μορφής, όπως με ρώτησες, γιατί ξέρω πόσο έχεις επενδύσει πάνω σε αυτό και τα σεμινάρια που κάνεις είναι σεμινάρια μορφολογίας, έτσι. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι... πρωταρχικό. Ναι, επενδύω πάρα πολύ στο κομμάτι της μορφής, έτσι, και προσπαθώ να το δείξω κιόλας το πόσο σημαντικό είναι. Αλλά γενικά εγώ με τη μορφολογία είχα ένα κάλεσμα. Δεν ξέρω, κάποια στιγμή κάπως ένιωσα πολύ όμορφα με αυτό το κομμάτι της δουλειάς μας. Αφιέρωνα πάρα πολύ χρόνο σε αυτό, πάρα πολύ χρόνο σε διαγνωστικά καιρώματα. Μ' άρεσε πάρα πολύ, άρχισα να βλέπω άλλες μορφές. Είχα λοιπόν ένα κάλεσμα. Συναντώντας τον Ηλία έγινε έρωτας και συναντώντας τον μεγάλο σενσέι Καταόκα έγινε γάμος. Το παντρεύτηκα. Και από εκεί και πέρα συνέχισα σε αυτό, με τα σεμινάρια, στην πορεία συνάντησα μία εταιρεία παραγωγής πάνω σε αυτό και έφτιαξα τη δική μας πλατφόρμα, την M-Denta, που είναι Morphology Dental Academy, που είναι η μοναδική που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο, έτσι, που ασχολείται με εκπαιδευτικό υλικό που έχει γίνει βιντεοσκόπηση πάνω στην οδοντική μορφολογία. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ. Επίσης έχω συζητήσει με την εταιρεία παραγωγής μου να κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ πάνω στη μορφολογία, να συναντήσουμε μεγάλους δασκάλους κτλ. Και το έχουμε συζητήσει και ψάχνουμε κάποια πράγματα ακόμα, αλλά πιστεύω ότι θα το κάνω. Έτσι. Και γενικότερα πιστεύω ότι ήρθε και θα μείνει στη ζωή μου αυτό το κομμάτι. Είδες πως συναρπαστικός είναι ο κόσμος έξω από τα πρότυπα libraries, 5 ή 6 πρότυπα libraries. Δεν υπάρχει αυτό για μένα. Γιατί βλέπεις τη δυναμική μόρφη. Είπες προηγουμένως κάτι πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ βασικό και βλέπω και τους περισσότερους συμμετέχοντες στα σεμινάρια μορφολογίας ότι έρχονται και μου λένε βάζουμε βιβλιοθήκες, αλλάζουμε το σχήμα κάποια στιγμή και παίρνουμε άλλο, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, δεν ξέρουμε τι να το κάνουμε τώρα. Και έρχονται πάρα πολλά παιδιά νέα. Δεν μπορείς να είσαι χειριστής. Δεν μπορείς να είσαι μόνο χειριστής. Έρχονται πάρα πολλά νέα παιδιά αυτή τη στιγμή και ψάχνουν να γυρίσουν στον παραδοσιακό τρόπο back to the school, να συζητήσουμε για τις βάσεις, για τη βάση αυτού του πράγματος. Θέλουν τα παιδιά. Έπνευση. Ακριβώς. Η επόμενη συνέντευξη στην πάρω εγώ εσένα τελικά. Με χαρά θα την δώσω. Λοιπόν, έχεις πολλά να πεις. Είναι αυτό, ότι βλέπουν τα όρια της τεχνολογίας, βλέπουν μέχρι πού μας είναι η τεχνολογία, μετά εσύ βλέπουν και μια φωτογραφία και λένε απίστευτο αποτέλεσμα. Μα εγώ γιατί δεν μπορώ με κάποια πρότυπα να το πετύχω αυτό. Εκεί έρχεται η μορφολογία, εκεί έρχονται άλλα πράγματα, εσωτερική διαστρωμάτωση και ανοίγουν άλλους ορίζοντες. Λοιπόν, και είμαι σίγουρος ότι τα παιδιά το θέλουν αυτό. Το θέλουν πάρα πολύ. Έμπνευση χρειάζονται. Όπως είπαμε στις προηγούμενες ερωτήσεις σου. Έμπνευση χρειάζονται. Και εμπνευστές. Χρειάζονται μέντορες, παραδείγματα. Να το κρατήσουμε. Αυτό χρειαζόμαστε. Ναι, τίποτα άλλο. Αυτό. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο επεισόδιο του Dental Path, του podcast Pavla Vidcast, έτσι, που συζητήσαμε για το μέλλον του επαγγέλματος, πού βρισκόμασταν, πού είμαστε αυτή τη στιγμή και πού θα βρεθούμε, που το προβλέπουμε, δεν είμαστε ακόμα σίγουροι. Θα ευχαριστήσω θερμά λοιπόν τον κύριο Βλαχόπουλο, τον Νόντα. Εγώ ευχαριστώ για τις πολύτιμες σκέψεις και για το μοίρασμα που κάναμε και φυσικά όλους εσάς που βρίσκεστε να το βλέπετε. Εύχομαι, Νόντα μου, να συνεχίσεις να κάνεις αυτό που θέλεις με το ίδιο πάθος, έτσι, και να είμαστε τυχεροί, να είμαστε και εμείς τυχεροί και να μπορούμε να σε παρακολουθούμε, να είμαστε καλά όλοι, έτσι, και να μπορούμε να σε παρακολουθούμε και τα επόμενα χρόνια. Το ελπίζω για όλους, να είμαστε όλοι καλά, με υγεία, να κάνουμε αυτό που αγαπάμε, αυτό που μας κάνει χαρούμενους και δημιουργικούς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και τιμή μου. Είναι δική μου η τιμή, έτσι, γιατί πραγματικά, και θα το πω αυτό, σε συνάντησα κάποια στιγμή και σου λέω θέλω να κάνω ένα podcast. Ναι, μου λέει εντάξει. Περνάει καιρός και σου λέω Νόντα, θα κάνω ένα podcast. Ναι, πες μου, είσαι μέσα? Ναι, πες μου πότε. Δεν χρειάστηκε να πούμε δεύτερες κουβέντες. Έτσι, για μένα αυτό δείχνει κάτι πολύ διαφορετικό, μια άλλη αξία ανθρώπου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Αν σας άρεσε η συζήτηση που παρακολουθήσατε, κάντε like, share και subscribe. Αφήστε ένα σχόλιο, έστω και μικρό, ή μια ερώτηση που έχετε. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ τον αλγόριθμο του YouTube και το προτείνει και σε άλλους, άρα θα μεγαλώσει η παρέα μας. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς που είναι αρρωγή πάντα της προσπάθειας που κάνουμε, που είναι η M-Denta, ψηφιακή πλατφόρμα
με εκπαιδευτικό υλικό, η Ariston Dental με τις καλύτερες απαντήσεις σε οδοντιάτρους και οδοτεχνίτες, Digident που είναι το σπίτι του ψηφιακού κόσμου, η Avent Dental με τα Baygo Implants, τα οδοντικά εμφυτεύματα και φυσικά περιμένουμε και άλλους. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε όλοι καλά, να κάνετε ό,τι κάνετε με αγάπη και να μην εγκαταλείπετε τα όνειρά σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.